Καλησπέρα σε όλους σας. Εύχομαι με την βοήθεια του Θεού να είστε όλοι καλά. Στο προηγούμενο επεισόδιο αναφερθήκαμε στον πύργο της Βαβέλ. Μετά τον πύργο της Βαβέλ αναφέρει η Παλαιά Διαθήκη κάποια ονόματα των πατριαρχών και φτάνουμε και μέχρι τον Αβραάμ. Δεν θα αναφερθούμε σε αυτά τα ονόματα, αλλά θα αναφερθούμε απευθείας στον Αβραάμ, αλλά και σε κάποιες υποσχέσεις που του έδωσε ο ίδιος ο Θεός. Στη χώρα Χαράν ζούσε ένας άνθρωπος ο οποίος λεγόταν Αβραάμ και ήταν γιος του Θάρα που ήταν απόγονος του Σιμ. Μία ημέρα είπε ο Θεός στον Αβραάμ: «Άφησε την πατρίδα σου και το πατρικό σου σπίτι και πήγαινε σε μία χώρα την οποία θα σου δείξω εγώ. Από τους απογόνους σου θα γίνει ένα μεγάλο έθνος. Θα σε ευλογήσω και θα κάνω να δοξαστεί το όνομά σου». Ο Αβραάμ, που ήταν ένας άνθρωπος καλής ψυχής και αγνός, αμέσως άκουσε αυτό το οποίο του είπε ο Θεός. Όταν έγινε αυτό, ο Αβραάμ ήταν 75 ετών όταν άφησε πίσω του τη γη της Χαράν. Πήρε μαζί του τη γυναίκα του τη Σάρα και τον ανιψιό του τον Λότ, τα κοπάδια του και όλο το βιός του. Μετά από κάποιο καιρό έφτασαν στην περιοχή της Χαναάν και κατέληξαν στην πόλη η οποία λέγεται Σιχέμ. Εκεί ο Θεός είπε στον Αβραάμ: «Αυτή τη χώρα θα τη δώσω στο λαό σου». Ο Αβραάμ τότε εκεί έχτισε ένα βωμό για να κάνει θυσία στο Θεό και να τον ευχαριστήσει. Στην συνέχεια έφυγε από την πόλη Σιχέμ και πήγε ανατολικά από το βουνό της Βεθήλ, όπου εκεί έφτιαξε τη σκηνή του. Όπου και εκεί πάλι έχτισε ένα βωμό για να κάνει θυσία στο Θεό. Στην περιοχή εκείνη έπεσε πείνα και έτσι ο Αβραάμ αναγκάστηκε και πήγε προς την Αίγυπτο, όπου έζησε εκεί μέχρι ότου πέρασε αυτή η πείνα. Ύστερα όμως γύρισε πίσω ανατολικά της Βεθήλ, εκεί όπου είχε φτιάξει το βωμό του Θεού. Οι μέρες περνούσαν χαρούμενες και χωρίς λύπη. Όλα ήταν ευχάριστα για τον Αβραάμ και την οικογένειά του. Ο Θεός τον είχε κάτω από την προστασία του και ευλόγησε τη ζωή του, διότι ήταν μία ζωή σύμφωνη με το θέλημα του Θεού. Ο Αβραάμ ήταν πλούσιος και σε ζώα και σε χρυσάφι, όπως και ο ανιψιός του ο Λότ, ο οποίος είχε και αυτός πολύ πλούτο και είχε και πολλούς υπηρέτες όπου τον υπηρετούσαν. Η χώρα όμως αυτή την οποία κατοικούσαν δεν ήταν αρκετή για να τους κρατήσει όλους. Ήταν αδύνατο να ζουν μαζί σε εκείνον τον τόπο και οι βοσκοί του Αβραάμ συχνά τσακώνονταν με τους βοσκούς του Λότ. Όμως, εκτός από αυτούς, δηλαδή τον Αβραάμ και τον Λότ, στην περιοχή εκείνη ζούσαν οι Χαναναίοι, οι Φερεζαίοι, οι οποίοι και εκείνοι έβοσκαν τα κοπάδια τους στη γη. Έτσι ο Αβραάμ είπε στον Λότ ότι αυτό το κακό πρέπει να σταματήσει. Δεν είναι σωστό ούτε ευχάριστο οι άνθρωποι, οι βοσκοί μας, να έρχονται συχνά στα χέρια. Σε αφήνω λοιπόν να διαλέξεις τόπο. Κοίταξε την χώρα και διάλεξε το που θα πας. Εάν εσύ διαλέξεις να πας αριστερά, εγώ θα πάω δεξιά. Αν εσύ διαλέξεις να πας δεξιά, τότε εγώ θα πάω αριστερά. Στο σημείο αυτό διακρίνουμε το πόσο σοφός και πόσο ταπεινός είναι ο Αβραάμ. Αλλά επίσης βλέπουμε και τη ζημιά του πλούτου που κάνει κακό στους ανθρώπους. Φέρνει τη διχόνοια και τη διαμάχη μεταξύ των ανθρώπων. Και στην προκειμένη περίπτωση φέρνει τη διαμάχη ανάμεσα στους συγγενείς. Όταν μπαίνει αυτό το μικρόβιο του πλούτου ή το μικρόβιο το δικό μου και το δικό σου ανάμεσα στις οικογένειες, είναι ένα μικρόβιο το οποίο φέρνει τη διαμάχη και τη διχόνοια. Άλλωστε δεν είναι λίγες οι φορές όπου έχουμε δει αδέλφια να τσακώνονται για τις περιουσίες. Όπως επίσης και ζευγάρια τα οποία χωρίζουν διότι ανάμεσά τους υπάρχει το εγώ. Υπάρχει το δικό μου, υπάρχει και το δικό σου. Αυτό φέρνει τη διχόνοια ανάμεσα στα ζευγάρια ή ανάμεσα στα αδέλφια ή ανάμεσα στους ανθρώπους, ανάμεσα στους φίλους. Στο σημείο αυτό λοιπόν διδασκόμαστε το ότι πρέπει να είμαστε ταπεινοί και το ότι θα πρέπει να συμπεριφερόμαστε με σοφία και με αγάπη. Ο Λότ λοιπόν σήκωσε τα μάτια και κοίταξε την γη γύρω του. Τότε είδε ότι η περιοχή στον Ιορδάνη ήταν καταπράσινη. Το νερό έφτανε παντού και την έκανε έφορη γη. Με χαρά λοιπόν διάλεξε για τον εαυτό του την πεδιάδα του Ιορδάνη. Τράβηξε λοιπόν προς τα ανατολικά, εκεί όπου ήταν η πεδιάδα του Ιορδάνη, και ο θείος του ο Αβραάμ πήγε προς τα δυτικά. Ο Αβραάμ έζησε στην χώρα της Χαναάν και ο Λότ εγκαταστάθηκε στην πεδιάδα του Ιορδάνη κοντά στην πόλη Σόδομα. Όταν λοιπόν ο Λότ έφυγε, ο Θεός είπε στον Αβραάμ:
Σήκωσε τώρα τα μάτια σου και κοίτα προς όλα τα σημεία του ορίζοντα, διότι όλη αυτή τη χώρα που βλέπεις θα τη δώσω σε εσένα και στους απογόνους σου και θα κάνω τους απογόνους σου σαν την άμμο της γης. Εάν μπορεί κανείς να αριθμίσει την άμμο της γης, τότε θα μπορέσει να αριθμίσει και τους απογόνους σου. Σήκω λοιπόν και περπάτησε κατά μήκος και κατά πλάτος σε αυτή τη χώρα, διότι θα τη δώσω σε εσένα και στους απογόνους σου. Ο Αβραάμ δεν ζήτησε τα πρωτεία, δηλαδή να διαλέξει πρώτος εκείνος χώρα, αλλά άφησε τον ανιψιό του το Λότ και του έδωσε τα πρωτεία ώστε να διαλέξει πρώτα εκείνος χώρα. Και για αυτή την παραχώρηση, δηλαδή αυτή την ταπείνωση που έδειξε ο Αβραάμ, ο Θεός τον ευλόγησε και θα τον κάνει ένδοξο και θα τον τοποθετήσει σε πιο λαμπρή θέση από τον Λότ. Εξαιτίας της ταπεινοφροσύνης, της επιοίκειας και της γαλήνης που έδειξε ο Αβραάμ για να μην υπάρχει αυτή η έχθρα και η διαμάχη μεταξύ με τον Λότ, ο Θεός τον ευλόγησε πολύ περισσότερο από τον Λότ. Τότε ο Αβραάμ σήκωσε τις σκηνές του και πήγε και εγκαταστάθηκε στην πεδιάδα του Μαμβρή που βρίσκεται κοντά στη Χεβρών, όπου εκεί έχτισε ένα βωμό για να προσφέρει θυσία στο Θεό. Μετά από λίγο καιρό ξέσπασε πόλεμος και ο Λότ μαζί με τους υπηρέτες του και όλο του το βιός και τα κοπάδια τα οποία είχε, τα έχασε διότι τους έπιασαν εχμάλωτοι οι Σοδομίτες. Όταν όμως το έμαθε ο Αβραάμ, κίνησε εναντίον τους και κατόρθωσε να ελευθερώσει τον ανιψιό του τον Λότ με όλα του τα υπάρχοντα και τους υπηρέτες του. Μετά τα γεγονότα αυτά, ο Αβραάμ μέσα σε όραμα άκουσε το λόγο του Θεού που του είπε τα εξής: «Μη φοβάσαι Αβραάμ, εγώ θα είμαι στο πλευρό σου, θα σε υπερασπίζομαι και θα σε φυλάω». Τότε ο Αβραάμ του απαντά το εξής: «Μα τι θα μου δώσεις Κύριε, αφού είμαι άτεκνος και ο υπηρέτης μου είναι ο Ελιέζερ από τη Δαμασκό?» Τότε ο Θεός απεκρίθηκε στον Αβραάμ και του είπε ότι όχι υπηρέτης δικό σου, αλλά γιος σου θα σε κληρονομήσει. Τότε ο Θεός πήρε τον Αβραάμ στην εξοχή και του είπε: «Κοίταξε πάνω στον ουρανό και μέτρησε τα αστέρια. Όσα είναι τα αστέρια, τόσοι θα είναι και οι απόγονοί σου». Τότε ο Αβραάμ πίστεψε σε αυτό που του είπε ο Θεός, διότι ο Αβραάμ ήταν αγνός άνθρωπος, είχε αγνή και καλή καρδιά. Ύστερα ο Θεός του είπε το εξής: «Εγώ είμαι ο Θεός που σε έβγαλε από την χώρα των Χαλδαίων, για να σου δώσω αυτή την χώρα για να την κληρονομήσεις». Και τότε λέει ο Αβραάμ: «Θεέ μου, πώς θα καταλάβω ότι θα την κληρονομήσω?» Τότε ο Θεός είπε στον Αβραάμ: «Φέρε μου μία δαμάλα 3 χρόνων, ένα κατσίκι 3 χρόνων, ένα κρυάρι 3 χρόνων, ένα περιστέρι και ένα τριγώνι». Ο Αβραάμ τότε πήρε αυτά τα ζώα και τα πρόσφερε στο Θεό. Τα χώρισε σε κομμάτια και τα έβαλε το ένα απέναντι από το άλλο. Τότε κατέβηκαν πάνω στα κομμάτια όρνια από τον ουρανό και ο Αβραάμ τα έδιωχνε. Ύστερα ο Αβραάμ έπεσε σε βαθύ ύπνο και ένιωσε ένα μεγάλο φόβο, σαν να τον τύλιγε ένα αδιαπέραστο σκοτάδι. Και τότε ο Θεός του είπε τα εξής: «Να ξέρεις ότι οι απόγονοί σου θα είναι σαν ξένοι σε χώρα που δεν θα είναι δική τους. Θα ζουν σε δουλεία και θα υποφέρουν σε σκλαβιά όλα τα χρόνια. Όμως ο λαός που θα τους τυραννήσει θα τους τιμωρήσω εγώ και μετά θα τους δώσω πολλά αγαθά. Εσύ ο ίδιος θα έχεις ειρηνικό τέλος όταν θα φτάσεις σε μεγάλη ηλικία. Οι απόγονοί σου θα ξαναγυρίσουν εδώ κατά την 4η γενιά». Με αυτά τα λόγια ο Θεός προείπε στον Αβραάμ για την σκλαβιά του λαού του κάτω από τον ζυγό της Αιγύπτου μέχρι και τη σωτηρία που θα ακολουθούσε χάρη στο Μωυσή. Όταν ο Αβραάμ ήταν 99 χρόνων, ο Θεός ξαναεμφανίστηκε και του είπε τα εξής: «Εγώ είμαι ο αληθινός και μόνος Θεός. Να ζεις σύμφωνα με το Άγιο θέλημά μου και να είσαι τέλειος. Θα κλείσω συμφωνία μαζί σου και ο λαός σου θα μεγαλώσει πολύ». Ο Αβραάμ τότε έπεσε και προσκύνησε το Θεό, όπου ο Θεός συνέχισε να του λέει τα εξής: «Πολλοί θα είναι οι απόγονοί σου, θα σε κάνω πατέρα πολλών εθνών και πλέον το όνομά σου δεν θα είναι Αβραάμ, αλλά θα είναι Αβραάμ». Δηλαδή εδώ προσθέτει ο Θεός ένα αλφα στο όνομα του Αβραάμ για να δείξει ότι τον κάνει πατέρα πολλών εθνών.
Θα κρατήσω τη συμφωνία μαζί σου και αυτή η συμφωνία θα συνεχιστεί στους απογόνους σου από γενιά σε γενιά. Σε σένα και σε αυτούς θα σας δώσω τη χώρα Χαναάν και θα είμαι ο Θεός και ο προστάτης σας. Όσο για τη Σάρα τη γυναίκα σου θα την ευλογήσω και αυτή, η οποία θα σου δώσει ένα γιο και πλέον το όνομά της δεν θα είναι Σάρα, αλλά θα είναι Σάρα, δηλαδή με 2 ρο. Ενώ πρώτα γραφόταν με 1 ρο το όνομά της, πλέον μας δείχνει και εδώ ο Θεός ότι λόγω του ότι θα γεννηθούν πολλοί απόγονοι από την Σάρα, της προσθέτει και εδώ ένα γράμμα, όπως ακριβώς έκανε και με τον Αβραάμ. Ο Αβραάμ, ακούγοντας αυτά τα λόγια από τον Θεό, παραξενεύτηκε και τον κυρίευσε η αμφιβολία. Τότε είπε στο Θεό, μα μπορεί ένας άνδρας που είναι 100 ετών να αποκτήσει γιο και η Σάρα που είναι στα 90 της να γεννήσει? Ο Θεός τον ξαναβεβαίωσε και του λέει ότι ναι, η γυναίκα σου η Σάρα θα γεννήσει γιο και εσύ θα τον ονομάσεις Ισαάκ, όπου μαζί του και μαζί με τους δικούς του απογόνους θα φυλάξω τη συμφωνία μου. Όπως θα δούμε και στην συνέχεια των επεισοδίων που θα έχουμε μπροστά μας, αυτό το οποίο είπε ο Θεός θα πραγματοποιούταν στον Ισαάκ. Αυτός που έφτιαξε τον κόσμο μπορεί όταν θελήσει να κάνει οποιοδήποτε θαύμα, όσο μεγάλο και αν φαίνεται. Από τον Αβραάμ και τη Σάρα θα προερχόταν ένας λαός όπου ο Κύριος θα τον αγαπούσε ιδιαίτερα. Αυτός ο λαός, ο Ισραηλιτικός, θα είχε για αρχηγό και προστάτη του τον μόνο και αληθινό Θεό. Μία ημέρα, καθώς ο Αβραάμ καθόταν στην πόρτα της σκηνής του, στην πεδιάδα του Μαμβρή, του εμφανίστηκε ο Θεός μπροστά του με τη μορφή 3 αγγέλων. Ο Αβραάμ σήκωσε τα μάτια του και αντίκρισε 3 μορφές που στεκόταν μπροστά του. Έτρεξε τότε σε συνάντησή τους, τους προσκύνησε και τους είπε «Σας παρακαλώ μην προσπεράσετε τη σκηνή μου. Θέλω να σας περιποιηθώ σαν υπηρέτη σας. Θα σας φέρω νερό για να πληθείτε και θα σας τρώσω τραπέζι για να στηριχθεί η καρδιά σας. Στην συνέχεια ακολουθήστε το δρόμο σας». Εκείνοι τότε του αποκρίθηκαν και είπαν «Κάνε όπως είπες». Τότε ο Αβραάμ χαρούμενος έτρεξε μέσα στη σκηνή στη γυναίκα του τη Σάρα και της είπε να ετοιμάσει φαγητό για τους 3 ξένους και να ζυμώσει πίτες. Ο Αβραάμ τότε έτρεξε προς το κοπάδι με τα βόδια, πήρε ένα καλό και τρυφερό μοσχάρι και το έδωσε στον υπηρέτη του για να το ετοιμάσει. Μετά πήρε βούτυρο και γάλα και το μοσχάρι που ετοίμασε, έστρωσε τραπέζι στους ξένους και εκείνος έκατσε παράμερα κάτω από ένα ψηλό δέντρο. Εδώ έχουμε άλλο ένα σημάδι που μας δείχνει ο Θεός ότι δεν έχει απαγορέψει την κρεοφαγία στους ανθρώπους. Οι άνθρωποι μπορούν να τρώνε κρέας. Από το συγκεκριμένο παράδειγμα, από την φιλοξενία του Αβραάμ, βλέπουμε ότι ο ίδιος ο Θεός έφαγε κρέας από το μοσχάρι που τους ετοίμασε ο Αβραάμ. Έτσι λοιπόν, ενώ εκείνοι έτρωγαν, ο Αβραάμ πήγε παραπέρα και καθόταν κάτω από ένα ψηλό δέντρο. Τότε τον ρώτησαν «Πού είναι η γυναίκα σου?» και ο Αβραάμ τους αποκρίθηκε και είπε «Εκεί στη σκηνή». Και ένας από τους 3 αγγέλους του είπε ότι η γυναίκα σου η Σάρα θα σου αποκτήσει γιο. Η Σάρα μέσα από τη σκηνή το άκουσε αυτό. Η ίδια και ο άντρας της ήταν πολύ γέροι για να αποκτήσουν παιδί. Έτσι η Σάρα, ακούγοντας το λόγο αυτό, τον βρήκε αστείο και γέλασε. Όμως ο Θεός είπε στον Αβραάμ «Γιατί γέλασε η Σάρα σκεπτόμενη ότι είναι σε μεγάλη ηλικία και δεν μπορεί να κάνει παιδί? Υπάρχει τίποτα που ο Θεός μπορεί να μην το κάνει? Σε ορισμένο καιρό η Σάρα θα γεννήσει γιο». Τότε η Σάρα από τον φόβο της αρνήθηκε ότι είχε γελάσει. Όμως ο Θεός της είπε ότι όχι, γέλασες. Όμως ο Θεός έκανε όπως είπε. Η Σάρα σε ορισμένο καιρό που είχε δείξει ο Κύριος γέννησε έναν γιο και ο Αβραάμ τον ονόμασε Ισαάκ. Το όνομα αυτό, το όνομα δηλαδή του Ισαάκ, σημαίνει θα γελάσει. Από το γέλιο το οποίο έκανε η Σάρα όταν άκουσε το λόγο από το Θεό το ότι θα γεννήσει παιδί. Και έτσι ονομάστηκε Ισαάκ, δηλαδή θα γελάσει. Αυτά είχαμε να σας πούμε και στο σημερινό μας επεισόδιο.
Ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας, που στηρίζετε το κανάλι μας και την προσπάθεια την οποία κάνουμε μέσα από το κανάλι αυτό Γέρον Νεκτάριος. Όσοι έρχεστε για πρώτη φορά και δεν έχετε κάνει την δωρεάν εγγραφή σας στο κανάλι μας, μπορείτε να το κάνετε πατώντας την εγγραφή, και αν θέλετε να σας έρχονται και ειδοποιήσεις με καινούργια ψυχοφέλιμα βίντεο, μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Εύχομαι να είστε όλοι καλά, τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.